κίνηση της συζητήσεως, δεν άκουσα να θέτουν το αίτημα της τηλεδιάγνωσης. Δεν άκουσα να βάζει τις ευθύνες που ήρθε αθρώα εισαγωγή από χώρες που είχαν μεγάλη διασπορά του ιού, όπως η Ιταλία και η Αγγλία. Δεν άκουσα να επιρρύπτει ευθύνες για το ότι όταν εντοπίζονταν τα κρούσματα σε ποσοστό, όπως είπαν, αμφιβάλλω βέβαια αν είναι ορθό, σε 32%, ήταν ανοιχτά τα σχολεία. Που ο ίδιος ο Οργανισμός Υγείας, εμφάνισε ως τη δεύτερη αιτία διασποράς του ιού. Τώρα, η ταξινόμηση του ιού και το να ξεκαθαρίσει κανείς, να χωροθετήσει ποια είναι η έκτασή του ως ένα βαθμό, δηλαδή όχι στην ειδημοσύνη της ιατρικής, αλλά ως προς τα δεδομένα, αυτό κρίνει και την αντισυνταγματικότητα και κρίνει και την κουβέντα. Και θα έπρεπε σε αυτόν τον καθολικό κίνδυνο, νομίζω, όλοι οι πολιτικοί να δείχνουν έτσι, γιατί αφορά όλη την Ελλάδα, και να υπερβούν έτσι ένα διχαστικό λόγο και ένα πολιτικό κουτσομπολιό, θα μπορούσα να πω. Επίσης, να ξεκαθαρίσουν εντός τους, παραδείγματος χάρη, τα δικαιώματα είναι καθολικά. Δηλαδή, η αντισυνταγματικότητα υπάρχει στις συναθρήσεις, και θα σας πω και γιατί τώρα στο πρόσφατο της 17 Νοέμβρη, αλλά την ίδια θα επικαλεστεί και η άλλη πλευρά, όταν θα φτάσουμε μετά από λίγους μήνες και θα έρθουμε πρωτού αδιεξόδου, να επικαλεστούν κάποιοι τον κορονοϊό και να μην τιμήσουμε τα 200 χρόνια από την παλινεγεσία. Ας απαντήσω όμως σε αυτό το ειδικό θέμα για το οποίο με καλέσατε. Μια γενική επίκληση της δημόσιας υγείας και αόριστη δεν αρκεί για να περιορίσουμε τα θεμελιώδη και ανεπιφύλακτα συνταγματικά δικαιώματα. Όλα είναι ισόκυρα καταρχήν, δηλαδή η υγεία, η συνάθρηση, το δικαίωμα στη λατρεία. Για να τα περιορίσουμε πρέπει, και δεν θα μπω σε πολύ ειδικούς όρους, παρότι το κοινό το ελληνικό έχει πολύ ψηλό επίπεδο, αλλά δεν έχει πρόσβαση στις πληροφορίες. Πρέπει με την αρχή της αναλογικότητας να είναι πρόσφορο, να μην είναι το επαχθέστερο και να τελεί σε εσωτερική αλληλουχία με το σκοπό, δηλαδή με τη διασφάλιση εμπροκειμένου της δημόσιας υγείας. Πού ήταν στο πρώτο lockdown, και εκεί ήθελα να αποφανθεί ο ιατρός, η συνάρτηση σκοπού και μέσου στο ότι δεν μπορούσε κανείς να προσεγγίσει τα δάση ή την παραλία. Όχι απλώς αυτό δεν οδηγούσε σε κίνδυνο τη δημόσια υγεία, αλλά θωρακίζει τη δημόσια υγεία. Εν γέννη, κύριε Λιάτσο, το πρώτο lockdown ήταν παντελώς άστοχο, αν δούμε τα στοιχεία. Και τώρα δεν χρειάζεται η δημοσύνη ως προς αυτά. Καθένας μπορεί να γκουγκλάρει και να έχει πρόσβαση στις πληροφορίες. Ολόκληρη η Ανατολική Ευρώπη, και ως προς αυτό κανείς θα μπορούσε να ψέξει και τον Υπουργό, δηλαδή ότι δεν εντάσσει τις όμορες χώρες, γιατί έχουν και αυτές λίγους θανάτους. Τη Βουλγαρία, τα Σκόπια, την Αλβανία, και μην πει κάποιος εξυπνάκιας στην Ιταλία και σχέση με την Ιταλία, γιατί και η Βουλγαρία, ας πούμε, έχει σχέση με την Τουρκία, όπου ο κορονοϊός έχει μεγάλη διάδοση. Μάλιστα. Στο πρώτο lockdown, όλη η Ανατολική Ευρώπη, η Ρωσία, τεράστιες χώρες, αναλογικά είχαν λιγότερους θανάτους, όλες οι χώρες της Βαλτικής. Και φτάσαμε άκρητα σε αυτό το lockdown, το οποίο κατέστρεψε την ελληνική οικονομία. Και το πράγμα το παίρνουμε λίγο ελαφριά και σε ένα πολιτικό κουτσομπολιό. Δεν είναι παίγνιο, διότι θα έρθει και ο λογαριασμός. Και αυτή τη γελία κατάσταση, που πολλά από τα μέτρα που λαμβάνονται είναι και αντισυνταγματικά, διότι είναι ανόητα, δηλαδή άνευ νοήματος, δεν προασπίζουν τη δημόσια υγεία, θα έρθει η ώρα που θα τα πληρώσουμε. Και ο λογαριασμός θα έρθει από το εξωτερικό, από αυτούς που φτιάχνουν και το εμβόλιο. Ας βάλω τώρα μια ανωτελεία και να πω γιατί, κατά τη γνώμη μου, καταρχήν έχω εδώ να δώσω, γιατί ξέρω ότι κάνετε και βαθιά δημοσιογραφική μελέτη, και εδώ πρέπει να πούμε ότι πρέπει να διαχωρίσουμε τον κορονοϊό, είναι μια υγειονομική κρίση, από την καταπάτηση και την περιφρόνηση των ατομικών ελευθεριών. Ο άνθρωπος είναι μια δυτή υπόσταση, ψυχοφυσική. Την ίδια αξία έχει και η ελευθερία του. Εδώ λοιπόν έχω μια απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας της Γαλλίας, του Conseil d'État, και μια απόφαση του Συνταγματικού Δικαστηρίου της Γερμανίας, που και τα δύο δικαστήρια κρίνουν αντισυνταγματική την απαγόρευση των συναθρήσεων. Άρα βλέπετε ότι η σκέψη νομική και η πολιτική πρέπει να είναι πολύ πιο σύνθετη. Και εκεί έχουν νεκρούς και εκεί έχουν οι δήμονες και επιστήμονες. Ας αφήσουμε την καραμέλα, τη γενική και αόριστη περί επιστήμης. Επιστήμονες έχει όλος ο κόσμος. Λοιπόν, το πρόβλημα είναι πολύ πιο σύνθετο. Διότι εκεί έκριναν, αυτή τη στιγμή η Γερμανία, το γκούγκλαρα και μου έκανε εντύπωση, έχει ανοιχτά τα σχολεία και ανοιχτά και τα μαγαζιά της. Το λιανικό εμπόριο. Αυτή η πανίσχυρη οικονομία. Οπότε ας μην υπερβάλλουμε με τις κορώνες περί πολέμου. Κύριε Χριστόφυλλε. Παρακαλώ. Κύριε Χριστόφυλλε, θέλω πολύ να σας ευχαριστήσω. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Να πω πολύ λίγο για την αντισυνταγματικότητα και το Πολυτεχνείο. Παρακαλώ. Γιατί μου κάνει εντύπωση που δεν το άκουσα. Εκεί είναι πιο εύκολα τα πράγματα για την αντισυνταγματικότητα. Λέει το άρθρο του Συντάγματος ότι μπορεί να απαγορευτεί από την αστυνομική αρχή, αιτιολογημένα όμως. Εδώ τώρα ο ίδιος ο εκπρόσωπος
του Οργανισμού Υγείας, ο κύριος Μαγιορκίνης, θα πω επακριβώς, ότι αυτό είναι πολιτική απόφαση. Ο ίδιος, έχω εδώ μπροστά μου τα δημοσιεύματα και θέλω να είμαι και προσεκτικός. Έτσι δήλωσε, έχετε δίκιο, έτσι δήλωσε, ναι. Έτσι. Άρα λοιπόν, τι δημιουργεί αυτό ως προς την αιτιολογία? Αμφιβολίες. Και η κέρια συνταγματική αρχή, και αυτοί είναι οι δικαστές, οι αρχές, αυτές είναι και ο πλούτος της Ελλάδας, γιατί αυτή έχει σχέση με την Ελλάδα, είναι η αρχή in dubio pro libertate, εν αμφιβολία υπέρ της ελευθερίας. Αυτή είναι μια αρχαίγονη αρχή, είναι δικαστής, ελευθέρωνε ανθρώπους στο ρωμαϊκό δίκαιο, favor libertatis. Είναι το κωδικοποίησε ο Ιουστινιανός με το μέγα εκεί νομοθέτη τον Τριβωνιανό. Θέλω με αυτά να πω, και κωδικοποίησε, εντάχθηκε εκεί του Βυζαντίου τους κώδικες. Θέλω με αυτά να πω ότι πρέπει να είναι πολύ πιο σύνθετη, λυπάμαι που δεν έχουμε άλλο χρόνο, πολύ πιο σύνθετος και ο πολιτικός λόγος. Και τώρα πρέπει να, η αντισυνταγματικότητα υπάρχει σε πάμπολα μέτρα. Υπάρχει, ας πούμε, ότι δεν προβλέπει. Εγώ είχα, ας πούμε, ήμουνα δικηγόρος του Μητροπολίτη Κερκύρας, όπου και εκεί δεν προβλέπονταν στο πρώτο lockdown, σε αυτή τις περιβόητες απαγορεύσεις μετακίνησης, πολλές υποπεριπτώσεις του κοινωνικού βίου. Όπως συμβαίνει και τώρα. Δεν προβλέπεται, αν έχει κάποιος ένα εξοχικό, ας πούμε, στην Εύβοια ή στην Πελοπόννησο και πλημμυρίσει, δεν προβλέπει ο νόμος την περίπτωση αυτή. Κάτι που είναι παντελώς, δηλαδή κατάφορα αντισυνταγματικό. Έχετε δίκιο, έχετε πολύ δίκιο σε αυτό. Πρέπει να κλείσουμε. Μία εισαγγελέας πρωτοδικών. Και θέλω, για να διακόψω, προανάκριση. Σε αυτό μπορείτε να απαντήσετε. Παρακαλώ. Μία εισαγγελέας πρωτοδικών διέταξε προανάκριση που αφορά τους αρχηγούς 3 πολιτικών κομμάτων της χώρας. Σε αυτό μπορείτε να τοποθετηθείτε? Κοιτάξτε, ο νόμος, όλοι είμαστε ίσοι απέναντι στον νόμο. Πιθανόν βέβαια να μην προχωρήσει από τη Βουλή. Όλοι, δηλαδή όταν ένας νόμος ψηφίζεται πρέπει να τον τηρούμε. Δεν είναι ψηφισμένος αυτός ο νόμος. Αν πω κάτι άλλο, δεν ψηφίστηκε από τη Βουλή των Ελλήνων. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να κριτικάρουμε αν ένας νόμος είναι αντισυνταγματικός ή ότι είναι άστοχος. Κύριε Χριστόφιλε, πρέπει να κλείσω. Είναι πολύ κρίσιμο, κύριε Λιάτσο, ότι πρέπει με κάθε τρόπο το εμβόλιο που έρχεται να είναι προαιρετικό, να μην είναι υποχρεωτικό. Γιατί αυτό καταλύει την ίδια τη φύση του ανθρώπου, την ελεύθερη άσκηση. Δεν θα είναι υποχρεωτικό. Δεν θα είναι. Έχει ανακοινωθεί αυτό. Αυτό δεν το ξέρουμε ακόμα. Έχει ανακοινωθεί επισήμως. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θα μας δοθεί ευκαιρία. Θα μας δοθεί ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Θα πάμε σε διαφημίσεις. Θέλω να δω λίγο.